Το κύπελο όμως δικαιούνται να σηκώσουν και αυτοί. Να σηκώσουν και αυτοί που κάθε μέρα, όταν δεν είχε ακόμη αγωνιστικές υποχρεώσεις το συγκρότημα, έδωσαν χρόνο από τη ζωή τους, έδωσαν χρήμα για να πάει καλά αυτή η ομάδα. Είναι το Διοικητικό Συμβούλιο του Μέγα Αλέξανδρου Γεφυροδίου. Πριν πάμε όμως στους διοικούντες, να ευχαριστήσουμε τους γιατρούς αγώνων του Μέγα Αλέξανδρου Γεφυροδίου, τον Γιώργο τον Κουτσάκη και τον Θανάση τον Κουτσάκη. Τελείωσε η ομάδα τις αγωνιστικές της υποχρεώσεις χωρίς να έχουμε ευτυχώς μεγάλους τραυματισμούς. Το κύπελο δικαιούνται να σηκώσουν ο Γιάννης Μωυσίδης και ο Γιάννης ο Χρυσακόπουλος, υπεύθυνοι των δημοσίων σχέσεων της ομάδας. Να σηκωθούν απάνω. Ο Νίκος του Βασιλείου Καμπάζης, υπεύθυνος αθλητικών εγκαταστάσεων, συνεπικορούμενος από τον Γιάννη Καμαρωτή, που φροντίζει τακτικά τον αγωνιστικό χώρο του γηπέδου.